Σας καλωσορίζω και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι στην παρέα μας. Ψηλή βροχούλα έπιασε όπως ακούετε, τέλος Μαρτίου, αλλά δεν λέει να φύγει το χειμώνας. Να φύγει και ο κορονοϊός. Και ο κορονοϊός, να υψωθεί η θερμοκρασία, αλλά πρέπει να φάμε κιόλας. Για να έχουμε υγεία, να μπορέσουμε να τον αντιμετωπίσουμε αν έρθει. Βέβαια. Και αρχίζουμε, θα κάνουμε σήμερα σπανακόριζο. Τα υλικά μου είναι απλά. Εποχή του βέβαια έχει πάρα πολύ ωραίο σπανάκι τώρα. Έπειρα 2 δέσμες, η κάθε δέσμη ήταν 300 γραμμάρια, δηλαδή 600 γραμμάρια το έπλυνα καλά και το έχω στραγγίξει, το έκοψα στη λεκάνη μου αυτή και θα το χρησιμοποιήσω μαζί με 2 φρέσκα κρεμμυδάκια, τα έβγαλα εχθές από το χωράφι μου. Είναι ένα γεμάτο ποτήρι. Τώρα τις έκοψα φρεσκοκομμένες σε κομματάκια ντομάτα, είναι 270 γραμμάρια. Ένα μέτριο κρεμμύδι ήταν περίπου 120 γραμμάρια και δεν χρειάζεται να το ψιλοκόψουμε και ιδιαίτερα, διότι είναι να τσιγαριστεί με το λάδι μας. Άρα 120 με 130 γραμμάρια κρεμμύδι, ναι. Είναι μια χαρά. Μια χαρά. Έχουμε το ελαιόλαδο μας, είναι μισό ποτήρι 100 ml, ένα ποτήρι ρύζι είναι το γλασέ, είναι 200 γραμμάρια. Το νερό μου είναι ζεστό, είναι 2 ποτήρια 400 ml. Εδώ είναι η ζαχαρίτσα, ένα κοφτό κουταλάκι ζάχαρη. Εδώ είναι το αλάτι μου, πάλι θα βάλω ένα κουταλάκι κοφτό αλάτι. Το πιπεράκι μου και ένα σκύβος λαχανικό. Αυτό είναι προαιρετικό, όποιος θέλει το βάζει, όποιος θέλει δεν το βάζει, εγώ θα το χρησιμοποιήσω. Και αρχίζω φίλες μου και φίλοι μου με την προετοιμασία του φαγητού μας. Θα βάλω το ελαιόλαδο μου. Θα κόψω τα κρεμμυδάκια μου να τα έχω έτοιμα. Θα το κόψεις ολόκληρο. Θα το κόψω μαζί με τα φιλαράκια. Δίνει ιδιαίτερη γλύκα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μπράσο. Έχει φορά που βάλω και μπράσο. Σήμερα θα βάλω τούτα τα 2 τα όμορφα τα κρεμμυδάκια. Τα οποία έβγαλες εχθές από το χωράφι μας. Θα βάλω το ελαιόλαδο στη φωτιά. Θα ρίξω το κρεμμύδι, το ξηρό, το ξηρό κρεμμύδι. Θα το τσιγαρίσω πολύ ελαφρά. Μόλις σχεδόν έβαλα το λάδι, έχω ρίξει μέσα και το κρεμμύδι. Θα περιμένουμε λίγο να μαλακώσει το κρεμμύδι. Δεν το αφήνω να κοκκινήσει πάρα πολύ. Ούτε να ξαθέψει. Να ξαθέψει, όχι. Απλώς έτσι λίγο να μαλακώσει. Να μαλακώσει. Το θέλω να αλλάξει το χρώμα του. Μάλιστα. Να φαίνεται διαφορετικό τώρα στο σπανάκι μας. Αυτή είναι μια συνταγή που την πήρα και εγώ από τη μάμα μου. Και τώρα θα βάλεις σιγά σιγά και το σπανάκι. Το σπανάκι. Το ρίξουμε λίγο μέσα. Ρίχνουμε το κάθεται. Ενώ φαίνεται ότι δεν θα το χωρέσει. Θα το χωρέσει. Θα μαλακώσει και θα δει όλο μέσα. Θα το ρίξουμε σιγά σιγά. Το κόβεται σε τούτα μικρά τα κομματάκια. Όχι πολύ μικρά, όπως το βλέπουμε. Τον αγόριζο το τρώνε όλοι μαζί με το γιαούρτι. Εγώ το απολαμβάνω. Άλλος το τρώει πάρα πολύ. Τώρα θα μου πεις γιατί δεν τρώεις εσύ. Όχι, έχει τα πράγματα που τα τρώεις. Το κοτόπουλο το βραστό είναι σου αρέσει. Ούτε και κρέας βραστόν πολύ τρώω. Αλλά το ανακατεύουμε. Να κάτσει. Ώστε ανακατεύεις το έτσι για να πιάσει παντού το λάδι. Να χάσει νερό το σπανάκι, να μαλακώσει. Να το κλείσω με το κομμάτι στην κατσαρόλα, θα τη χαμηλώσω. Τη φωτιά. Και θα το κλείσω. Θα το σκεπάσεις. Θα το σκεπάσω. Και θα μαλακώσει αμέσως. Ναι. Άρα έχεις χαμηλώσει τώρα τη φωτιά. Να μην μας το κάψει. Να μείνει έτσι ωραίο, ζωντανό, όμορφο. Έκατσε. Και θα το αφήσουμε κλειστό με το καπάκι. Σε χαμηλή φωτιά να μαράνει. Εν τω μεταξύ. Τώρα το αλάτι να το βοηθήσει να μαλακώσει. Να μαράνει. Εν τω μεταξύ. Προσθέτεις τώρα. Και το αλάτι. Θα το βάλουμε όλο από την αρχή. Θα το δοκιμάσουμε και μετά. Το βοηθά να μαράνει το σπανάκι μας το αλάτι. Το σκεπάζουμε να μαράνει. Να το παρακολουθούμε. Και θα το αφήσουμε να μαράνει και θα συνεχίσουμε την επόμενη. Να προσθέσεις τα υπόλοιπα. Ναι. Μαλάκωση τη χαλή μου. Μετά από 10-15 λεπτά. 10-15 λεπτά. Το ζουμάκι που το θέλουμε. Έχει μαλακώσει πάρα πολύ. Δεν το χωρούσε η κατσαρόλα και τώρα. Όχι. Να μπει το ριζάκι, το γλασέ. Τώρα μπαίνει το ρύζι. Εγώ χρησιμοποιώ το γλασέ που ανοίγει. Έτσι να το δώσουμε ένα γυρό με στο λάδι.
πριν να βάλουμε τα άλλα. Δυναμώνουμε το λίγο, γιατί είχα το χαμηλό. Είδες είναι το ωραίο ζωντανό χρώμα. Ναι, διότι είχες χαμηλή φωτιά. Ναι, να μην μου το κάψει να. Και το κρεμμυδάκι. Και έγινε με τον Δηλαδή, ατμό το του. κρεμμυδάκι είναι μην είναι άσπρο. Εμένα δεν μου αρέσει και να αλλάξει το χρώμα του μέσα στο. Να φύγουμε και το ρύζι έτσι λίγο να τσιγαριστεί. Είναι ωραία έτσι μέσα να το δεις ένα γύρο μες στο λάδι. Και μετά να βάλουμε τα άλλα υλικά. Ωραία για την ντομάτα. Ωραία για την ντοματούλα. Μέσα στην ντομάτα. Θα βάλεις το ζάχαρη. Ναι. Θα βάλεις τώρα Και λίγη ζαχαρίτσα. Να κοφτεί μισό κουταλάκι. Μισό κουταλάκι, έτσι βάλει πολύ. Θα τη ρίξω μέσα. Όχι, αρχίσαν τα αρώματα, Μιχάλη. Φρέσκα η ντομάτα που έκοψες. μυρίζει το φρέσκα. Έβαλες το ζεστό νερό. Για να μην αργήσει και να μας ψηθεί πιο γρήγορα. Να μπορέσουμε. Ωραία να φαίνεται η ντομάτου μέσα. Το κύβος λαχανικό. Ναι, τώρα να κοχλάσει λίγο. Θα συνεχίσουμε το ψήσιμο στο φούρνο. Ναι, θα κάτσουμε τα να το ανακατεύουμε και να το βλέπουμε. Να το δούμε ένα-δυο φορές και θα συνεχίσει στο φούρνο. Η κατσαρόλα μου τούτη κάνει για το φούρνο. Ναι, δεν έχει πλαστικά πάνω. Αν θέλουν να δούσει, κάνουν και το κρυθαράκι με την κατσαρόλα στο φούρνο. Προσθέτεις τώρα Κύβο λαχανικό. τον κύβο λαχανικό. Και κοχλάζει. Εγώ στη φάση αυτή, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, θα πάρω ένα κουταλάκι και θα δοκιμάσω. Τι χρειάζεται. Και μετά να το βάλω στο φούρνο. Ήδη άναψες το φούρνο και... Έχω τον αναμένο στους 200 στον αέρα. Για Αν να το δεις. θέλουμε, Μιχάλη, πιο κόκκινο, Ναι. μπορεί να βάλουμε πάστα. Πάστα ντομάτας. Πάστα ντομάτας. Και το πιπεράκι μας στο τέλος. Πιπεράκι Και σου. όλοι ο ζουμί να δω. Μιχαλάκης μετά θέλει λίγο αλάτι. Ωραία, βάλε ακόμα λίγο. Βάλω ακόμα λίγο. Ακόμα λίγο αλατάκι λοιπόν. Θέλει το ένα κουταλάκι το κοφτό, εγώ βάλα πιο λίγο το κουταλάκι το κοφτό. Κοχλάζει, θα τον Κοχλάζει. ανακατέψεις. Ναι, θα μπει και το πιπεράκι μου, φρεσκοτριμμένο. Με προγευμάτισα με τα τσουρέκια εγώ. Μπορώ να περιμένω. Προσθέτεις τώρα το πιπέρι. Το πιπέρι μας. Μ' αρέσει να είναι λίγο πικάντικο. Όσο θέλουμε βάζουμε. Εγώ να βάλω και πιο άψον ακόμα πιπέρι. Α, σ' άλλο πιπέρι. Πάλι είναι μείγμα μπαχαρικό. Έχει διάφορα μέσα. Έχει κόλιαντρο, έχει διάφορα μπαχαρικά μέσα. Μ' αρέσουν τα μπαχαρικά. Είναι και κρύο. Είναι και κρύο, οπότε πάει. Ναι, έτσι με τον κορονοϊό Παρόλο- πρέπει να διατηρούμαστε ζεστή όπως λέω. Αν Παρόλο- εν τω μεταξύ στήσιμο, έχω και το κάρι. Το κάρι είναι με λαχανικά. Και Ναι. μπορούν, είναι ρύζι με μπαχαρικά. Μα και τα ρεβίθια. Και Και οι ρυζιά γίγαντες. Και οι γίγαντες, όπως είναι, έχει τα ζουμάκια του, να ανοίξει το ριζάκι μας και πάει για το φούρνο. Μάλιστα. Μπορούμε στη διαδικασία τούτη να το αφήσουμε, Εδώ. να το χαμηλώσουμε και να το αφήσουμε να ψηθεί εδώ. Ναι. Αλλά εσύ προτιμάς. Εγώ θα το βάλω στο φούρνο γιατί έχω κάτι άλλο να ασχοληθώ και Πάει στο φούρνο τώρα. πάει στο φούρνο. Πάει στο φούρνο λοιπόν στους 200 βαθμούς στον αέρα. Και περιμένουμε. Ωραία. Να το βγάλουμε, να το Θα το δούμε σε βέβαια. κανέναν Ναι, να το 20 λεπτό. ανακατέψουμε, Ναι, πιο λίγο. Πιο λίγο. Σε κανέναν 10 λεπτό είναι το Γιώργο Μπούρτε. Έχουν περάσει 10 λεπτά, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Να το δούμε. Χριστούνα. Το ανακατέψουμε. Θέλει ακόμα. Θέλει νερό. Λοιπόν, θέλει νομίζω. Όχι. Όχι, να το δοκιμάσω το ριζάκι. Άνοιξε παντός, αλλά θα το δοκιμάσω. Αν δούμε και θέλει ακόμα λίγο νεράκι, θα το δούμε. Μιχάλης το θέλει καλό ψημένο το ρυζί. Βέβαια. Όπως και τα όσπρια. Μια χαρά. Άνοιξε το ρύζι. Άνοιξε. Λοιπόν. Ναι, να τραβήξει, να ανοίξει. Ακόμα λίγο και... Έχει ένα δεκάλεπτο. Θα αφήσουμε να το λίγο να Ναι, ανοίξει. ναι, βάρ' το μέσα. Δεν ξέρω, να χαμηλώσει τη θερμοκρασία. Χαμήλωσα την τώρα. Βασικά εψημένο. Και Εψημένο. άρα λίγο χρόνο για να τραβήσει το ρύζι Ακόμα ακόμα λίγο, λίγο. να Οπότε βάλουμε και ακόμα. πιο χαμηλά να την βάλεις. Εντάξει, έχω το στους 150. Εντάξει. Κατέβασα το 150. Απλώς Ωραία. να ανοίξει το ρύζιμα, να τραβήξει. Ωραία, ωραία. Ακόμη κανένα δεκάλεπτο νομίζω είμαστε μια χαρά. 5-10 λεπτά να το σβήσω. Το ξαναδείς.
Έχει 20 λεπτά περίπου. Εντάξει. Είναι έτοιμο, να. Μια χαρά είναι. Στο μέσα νομίζω. Μια χαρά. Δεν θέλει καθόλου νερό, τίποτε, μια χαρά είναι. Μια χαρά. Σβήσε το φούρνο, τζάσπα ακόμα λίγο μέσα να τραβήξει, αφήνουμε το κανένα δεκάλεπτο να ανοίξει κι άλλο το ρύζι, αλλά δεν τι ωραίο σπυρότομπο είναι. Γιατί ωραίο. Ωραίο. Και ντοματούες του μέσα. Είπαμε να θέλουν πιο κόκκινο. Σκεπαστό. Μπορεί να προσθέσουν και πάστα. Εγώ έβαλα φρέσκες ντομάτες. Σβήσετε το φούρνο. Να τραβήξει ακόμα λίγο και θα το δοκιμάσω. Μετά από 10 λεπτά, με κλειστόν το φούρνο, είναι η ώρα να το απολαύσουμε. Ωραίο. Έχει τραβήξει και τα υγρά του. Μια χαρά. Θα άνοιξε και το ρύζι, πιστεύω. Άρχισα και εγώ να ετοιμάζομαι. Σπανακόριζον. Λιατσακιστές. Πριακές, Πάει και τη λουπανούα. Φίλοι και φίλες μας, φτιάξτε αυτόν το υπέροχο σπανακόριζον. Εγώ το έχω γευτεί ήδη. Είναι υπέροχος, σας το λέω και σας το υπογράφω. Και γράψτε μας τα σχόλια σας. Είμαστε σίγουροι ότι θα ενθουσιαστείτε. Υγεία σας. Υγεία φίλοι και φίλες. Ωραίο. Όποιοι το φτιάξουν και το γευτούν, όπως ακριβώς το δείχνουμε, θα γράψουν τα καλύτερα σχόλια. Είμαι σίγουρος. Περιμένουμε και εμένα το πιάτο μου, έβαλε το κρασάκι σου, το σκορδάκι σου. Ναι. Και με τσακιστές ελιές, πράσινες.